ευλογημένα κάτοικοι του Μάρκου έχουν ξεσηκωθεί. Η ταλαιπωρία που βιώνουν όλο αυτό το καιρό είναι πάρα πολύ μεγάλη, ειδικά οι οικογένειες που έχουν παιδιά για το σχολείο και για τα φροντιστήρια. Τα προβλήματα είναι πολύ περισσότερα από όλους τους υπόλοιπους, γιατί ο δρόμος Μάρκου Παλαμά είναι ο κύριος δρόμος επικοινωνίας του χωριού με την πρωτεύουσα του Δήμου, όπου είναι και η αγορά και επισκέπτονται όλοι οι κάτοικοι καθημερινά του Παλαμά. Ο δρόμος, βέβαια, για να δοθεί πρέπει να τηρεί τις στοιχειώδεις κανόνες ασφάλειας. Σε επικοινωνία που είχα με την επιβλέπουσα υπηρεσία χθες, υποσχέθηκε ότι μέχρι τέλος του μήνα ο δρόμος θα δοθεί σε κυκλοφορία. Θεωρώ ότι κάπου είναι και άδικο να τα φορτώνουμε όλα ή στην περιφέρεια, στην επιβλέπουσα υπηρεσία ή στην εταιρεία που κάνει την εργολαβία, γιατί δεν σταμάτησε ότι μία μέρα να δουλεύει, δουλεύει συνεχώς. Είναι έργο τεράστιο, ένα έργο που έχει προπολογισμό 13 εκατομμύρια ευρώ. Είναι λογικό να υπάρχει μια ταλαιπωρία. Όπως είναι γνωστή η ρίση, ένα έργο κατασκευάζεται είναι για πάντα, η ταλαιπωρία είναι προσωρινή. Θέλω να πιστεύω ότι οι υποσχέσεις θα τηρηθούν και μέχρι τέλος του μήνα θα δοθεί σε κυκλοφορία ο δρόμος για να μπορέσει να ανακουφίσει το μεγάλο πρόβλημα που βιώνει τώρα η κοινότητα του Μάρκου. Μας είχαν υποσχεθεί ότι ο δρόμος άνοιγε τον Ιούνιο, τελικά πήρε παράταση ένα μήνα, ξανά πάλι παράταση μέχρι τέλος Αυγούστου και τώρα πάλι μας φέρνει μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου. Αρχίσαν φροντιστήρια, έχουν προβλήματα οι γονείς, λογικό αυτό. Τώρα μας δίνουν μια απάντηση πότε θα δοθεί ο δρόμος. Πάνε 3 και 4 φορές στον Παλαμά καθημερινά. Είναι άδικο να ξυπνάνε τα παιδιά 6 ώρα και να γυρίζουν 3 ώρα στο σπίτι ή από το δημοτικό ή από το γυμνάσιο. Δεν μας έδωσε κανείς απάντηση. Η απόφαση τώρα είναι ότι αν δεν ανοίξει ο δρόμος θα σταματήσουν να φέρουν τα παιδιά τους στο σχολείο. Είναι άδικο να στηρίξει τώρα τα παιδιά να μην πάνε στο σχολείο για ένα δρόμο 3 χιλιόμετρα. Που έχει γίνει. Ο δρόμος έχει γίνει, δεν είναι αυτός, δεν έχει γίνει. Δεν έχουν βάλει τα σήματα. Ας βάλουν τη σήμανση και θα σπουδαθεί προσωρινά. Δεν είχε προβληθεί εναλλακτική οδός για τον Παλαμά. Εναλλακτική οδός είχε να πάμε Γοργοβίτες, που είναι παράνομα ανοιχτός ο δρόμος μέχρι τον Γοργοβίτες, προς κατεύθυνση Μύρος, Πρόδρομο, Ματαράγκα, Δέλτα Ματαράγκα, Καλυβά και Παλαμά. Να κάνουν 60 χιλιόμετρα την ημέρα για να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα 3 χιλιόμετρων που είναι ο Παλαμάς. Είναι άδικο αυτό το πράγμα. Αν δεν μέχρι τέλος του μήνα δεν υπάρξει εξέλιξη θετική όπως περιμένετε, έχετε αποφασίσει για κάποιες κινητοποιήσεις? Θα απευθυνθούμε μια κινητοποίηση εδώ οι κάτοικοι, στην περιφέρεια, όπου υπάρχουν οι υπεύθυνοι να μας δώσουν κάποια απάντηση για την ταλαιπωρία. Ήδη θα τους αποσταλεί ένα χαρτί μου, λέει, να μας εξηγήσουν, να μας απαντήσουν γιατί δεν δίνεται. Όχι να μας απαντάει μόνο ο Δήμαρχος, που στη τελική ο Δήμαρχος δεν έχει και την αρμοδιότητα, δεν είναι υπεύθυνος για τον δρόμο. Ας μας απαντήσουν, κύριος Κούσιος, κύριος Αναγκαστός, και είναι υπεύθυνοι τέλος πάντων.